Καιρό, θα αρχίσουμε και στα έξω, θα κάνεις γύρω-γύρω ένα πικνίκ. Είναι, ας πούμε, ο μαγικός είναι καλή, ναι. Είναι φρέσκια από εδώ. Είναι κρυμμένη εδώ. Σκάμε τα ρεβίθια, τελειώνει το φαγητό. Τα είδε. Ποιος? Άρχισαν φώτα διάφορα και... 26 καταθέτει. Τα μέσα. Ακόμα οπότε είναι καλά. Τώρα θα το δούνε στο... Εσύ και βοηθάμε άτομα που χρειάζονται, που έχουν ανάγκη. Άτομα που χρειάζονται... Όχι. Διαφορές ζωγραφικές, έρχονται